Γεννάντι Λιτόφτσεχ στο πρώτο κόρνερ του αγώνα. Καλοχτυπημένο Τσαλουκίδη στην κεφαλιά και ο Αναστόπουλος το 1-0 για τον Ολυμπιακό αμέσως με τη συμπλήρωση του δευτέρου λεπτού. Στην πρώτη επιθετική προσπάθειά του, ο Ολυμπιακός κέρδισε το κόρνερ, το χτύπησε ο Γεννάντι Λιτόφτσεχ, καλοχτυπημένο, έπιασε την κεφαλιά ο Τσαλουκίδη, στη δεύτερη ο Αναστόπουλος και η μπάλα στα δίχτυα του Μιχαήλ. Ντασίλβα για τον Καραπιάλη που είναι μόνος του, τρέχει για τον μακάρι ο Καρανταΐδης. Σπρώχνεται ίσως από πίσω ο παίκτης της Λάρισας έξω από την περιοχή πάντως. Διαμαρτύρεται και δέχεται την κίτρινη κάρτα του κυρίου Κάνου. Λιτόφτσενκο ενώ το ρολόι σημαδεύει το 25ο. Σαβίδης μέσα στην περιοχή προσπαθεί να γυρίσει προς τον Σάβιτσεφ στο έδαφος ο Ρώσος, δεν συμβαίνει τίποτα. Ο Παχατορίδης εκτέλεσε. Ο Τσαλουκίδης στην κεφαλιά, το σούτ και το 2-0 πάλι από τον Νίκο Αναστόπουλο. 14ο φετινό γκολ του σέντερφορ του Ολυμπιακού. Νάπο Ολυμπιακός στο 32ο λεπτό, ενώ δεν έχει την εδαφική υπεροχή, προηγείται της Λάρισας με 2-0. Έτσι κατάξει μέσα στην περιοχή προς τον Αναστόπουλο και χάνεται μοναδική ευκαιρία για τον Ολυμπιακό να κάνει τα τέρματα του 3. Αδρομάτης μέσα στην περιοχή για τον Σαβίδη, η σέντρα, ο Αναστόπουλος σε κεφαλιά, μόλις από τη συμβολή των δοκαριών του Μιχαήλ. Ο Μάγκος τον αφήνουν. Μάγκος εκμεταλλεύεται τις κόντρες, βγαίνει ο Ράντος μπροστά από τον Πέτκοφ, συγκρούστηκαν. Ο Καραταΐδης διώχνει ενώ ο Ράντος φαίνεται να έχει τραυματιστεί. Τσιμπίνης, κεφαλιά πάσα προς τον Πέτκοφ. Ο Πέτκοφ ανάμεσα από δύο αντιπάλους, βγαίνει ο Ράντος, Πέτκοφ πέφτει κάτω. Ο κύριος Κάνος λέει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Λάθος, ο Βουτυρίτσας τελικά έκανε προς τα πίσω το φάουλ, το σούτ από τον ίδιο τον Αγορογιάννη, έδιωξε ο Ράντος.